Κύριε Τσίτσου. Και ποιος θα μας το πει. Κύριε Τσίτσου. Καλησπέρα. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η κατάσταση με τους παιδικούς σταθμούς. Αν λειτουργούν κανονικά, αν έχουν το προσωπικό τους, κάντε μας μια ενημέρωση. Γιατί ξέρω ότι δεν έχει λείψει προσωπικό, να μας πείτε τι γίνεται. Ο κύριος Σουτσένας. Καλησπέρα σας. Τέταρτη ερώτηση. Πόσα νοικοκυριά ή πόσες οικογένειες δεν έχουν ούτε έναν εργαζόμενο, γιατί στόχος του Πρωθυπουργού ήταν να υπάρχει έστω και ένας εργαζόμενος σε μια οικογένεια. Πέμπτη ερώτηση. Πόσοι συμπολίτες μας αυτή τη στιγμή συντίζονται από το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Έκτη ερώτηση. Έχει να κάνει με τους εργαζόμενους συνολικά εδώ στο Δήμο. Αυτή τη στιγμή ποιο είναι το σημερινό δυναμικό, γιατί συνεχώς αλλάζει με βάση τους συμβασιούχους και σε ποιες υπηρεσίες, τι σχέσεις εργασίας έχουμε, πόσοι είναι και σε ποιους τομείς οι συμβασιούχοι, πότε λύγει η σύμβασή τους, και με βάση όλα αυτά, τι προτίθεται να κάνει η Δημοτική Αρχή. Ευχαριστώ. Ο κύριος Χρόνης. Κύριε Δήμαρχε, πριν λίγους μήνες ξεκίνησε να λειτουργεί το φυσιοθεραπευτήριο του Δήμου που εξυπηρετούσε ανάμεσα στους άλλους τους αθλητές των συλλόγων της περιοχής μας. Όπως πληροφορούμαστε, το φυσιοθεραπευτήριο πλέον δεν λειτουργεί, με αποτέλεσμα τα έξοδα φυσιοθεραπείας των αθλητών των συλλόγων να βαραίνουν τους συλλόγους ή και τους ίδιους τους αθλητές. Παράλληλα, πληροφορούμαστε ότι υπάρχει πρόβλημα και με το συνδεδεμένο στρατηγικό του Δήμου που χορηγούσε τις εγκρίσεις για το φυσιοθεραπευτήριο. Αν μπορείτε να μας ενημερώσετε για το θέμα αυτό. Δεύτερη ερώτηση. Τα προηγούμενα χρόνια, τέτοια εποχή, οι δημότες μας έκαναν αιτήσεις για να πάρουν μέρος στα δημορφωτικά προγράμματα του Δήμου που έχουν σχέση με τον αθλητισμό, το χορό, τη μουσική και άλλα συναφή αντικείμενα. Φέτος δεν παρατηρούμε κάτι τέτοιο. Πληροφορούμαστε ότι η πολιτεία δεν δίνει τα απαραίτητα κονδύλια και δεν εγκρίνει σχετικές προσλήψεις για τα προγράμματα αυτά. Να μας ενημερώσετε, κύριε Δήμαρχε, τι γνωρίζετε και αν ο Δήμος είναι σε θέση να κάνει μόνος του τέτοια προγράμματα χωρίς τη βοήθεια της πολιτείας. Τρίτη ερώτηση, να μας ενημερώσετε αν γίνεται κανονικά η σύντηση και μεταφορά των μαθητών στο Μουσικό Γυμνάσιο, αν υπογράφηκε η σύμβαση σύντησης και ποιο μεταρρύνει. Και τελευταία ερώτηση, αν λειτουργεί κανονικά και χωρίς προβλήματα το νοηδρεθέν υπηαγωγείο στο Παλιό Μουσικό Γυμνάσιο. Κύριε Λετσίσα. Καλησπέρα σας. Κύριε συνάδελφοι. Θεωρώ ότι το 80% των υποθέσεων που απασχολούν τους δημότες μας και έχουν έρθει στις αρμόδιες υπηρεσίες του Δήμου μας, από τους ίδιους τους δημότες ή από δημοτικούς συμβούλους, θα μπορούσαν να λυθούν το αργότερο μέσα σε ένα μήνα ή και πολύ λέω. Παράδειγμα, είχα αναφερθεί σε παλιότερα δημοτικά συμβούλια πολλές φορές για τα προβλήματα της Πάφου Μελά στην Παλατιανή. Μέσα σε όλα, μετά από μια διάνοιξη που είχε εκεί ο δρόμος, είχε απομείνει εδώ και 3 χρόνια μια κολόνα της ΔΕΗ μέσα στη μέση. Δύσκολη περίπτωση, μου είπαν, αλλά θα βγει. Και όποτε περνούσα η κολόνα εκνευριστικά εκεί. Τις τελευταίες μέρες η κολόνα δεν υπάρχει. Κύριε Δήμαρχε, το τελικό ήρθατε πριν 20 μέρες, είδατε, ενεργήσατε και τέλος. Εγώ σας ευχαριστώ. Περιμένουμε και τα άλλα για τα οποία ενημερωθήκατε. Άλλο ένα θέμα, παρακαλώ. Υπάρχει στο Δήμο μας, όπως και σε πολλούς άλλους δήμους της χώρας μας, ένα κέντρο συμβουλευτικής και επεξεργαστικής. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε, λίγο ησυχία. Και επαγγελματικού προσανατολισμού, το λεγόμενο και ΣΥΠ της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Αυτό στεγάδιζεται στα επαγγελματικά λύκεια επί της Χασιάς.
θα σας αναφέρω επιγραμματικά το σημαντικό ρόλο αυτών των κέντρων. Στοχεύει εκτός από την παροχή πολύπλευρης πληροφόρησης στους μαθητές για τις εκπαιδευτικές και επαγγελματικές επιλογές και στην παροχή βοήθειας κατά τα διάφορα στάδια της ανάπτυξής τους, ώστε να συνειδητοποιήσουν τις κλίσεις τους και να αναπτύξουν δεξιότητες για να διεκδικήσουν τη συμμετοχή τους στο κοινωνικό γίγνεσθε. Αφορά μαθητές γυμνασίου και λυκείου. Το σημαντικό αυτό κέντρο στο Δήμο μας υπολειτουργεί. Λείπουν βασικά στελέχη, όπως ειδικός πληροφόρησης και τεκμηρίωσης και γιατί όχι και ψυχολόγος. Δεν έχει επίσης γραμματική υποστήριξη. Η ιστοσελίδα και η ΣΕΠ στο Δήμο μας είναι λευκή. Δεν υπάρχει λοιπόν ο αρμόδιος να την ενημερώσει. Αυτό το κέντρο θα πρέπει να στεγαθεί στο κέντρο της πόλης μας, να έχουν εύκολη πρόσβαση όλοι οι μαθητές και οι γονείς που το χρειάζονται. Συνεννόηση με την αρμόδια διεύθυνση της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, αυτά μπορούν να γίνουν. Είναι χρησιμότατο, είναι απαραίτητο και είναι κρίμα να υπολειτουργεί. Ο κύριος Αλαμάνης. Κύριε Πρόεδρε, για πολλωστή φορά έχουμε να κάνουμε την ερώτηση τι γίνεται με την ανάπλαση της πλατείας Λίμνη. Από τις 14, αν θυμάμαι καλά, Δεκεμβρίου, έχει γίνει δημοπράτηση, αλλά η πλατεία παραμένει όπως έχει. Επίσης, με τη Διβόνη, πού βρισκόμαστε. Αυτή έχει γίνει και πύλη της Άρτας, δεν ξέρω. Κάθε χρόνο επανερχόμαστε, πριν 3 χρόνια είχε περάσει από νομαριακό συμβούλιο, είχαν 10 εκατομμύρια βγει, δεν βλέπω κανένα. Σε κύκλα. Μπορείτε να μας ενημερώσετε. Πού βρίσκω τουλάχιστον αυτά τα δύο. Όσο τώρα για το άλλο το μεγάλο έργο, χάθηκε αυτό. Της βιοφιάλης. Γι' αυτό έχει καθεί. Δεν ξέρω πού βρίσκεται. Και τι μέλη γενέστε. Έτσι μέλη γενέστε. Αν μας δώσετε κάποια ενημέρωση. Αυτή η κυβερνά είναι με την Τρόικα και με τον άλλο Γερμανό που έχετε φέρει εδώ πέρα. Ας μη με προκαλείς απόψη. Μας αντιγύρει κανένα που λέτε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με τη διάνοιξη της Πριάμου με 2-3 σημεία τα οποία παραμένουν και κόβουν τον δρόμο τέλο πάντων από την διέλευση και να ρωτήσω τι σκεφτόμαστε σαν Δήμος να κάνουμε με τα σχολεία τα οποία έχουν υποστεί κατ' επανάληψη διαδείξεις και έχουν χάσει περιουσιακά του στοιχεία αφορμή παίρνουν από το 24ο που πριν από μερικές μέρες έγινε διάρρηξη. Πιστεύω ότι ο Δήμος το ξέρει αυτό. Και το 15. Και το 15, ναι. Ξέρετε τι έχουν υλικά κλαπεί από μέσα, αξίας. Αν σκεφτόμαστε να τοποθετήσουμε κάποιους συναγερμούς. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Καρβούρη και τον Σαματόπουλος. Κύριε Πρόεδρε, εχθές πληροφορήθηκα ότι μία παράσταση που έδωσε ο Θίασος εδώ του Θεατρικού του Τμήματος του Πολιτιστικού στην Ζάχαρο είχε πει, ενώ ξέρουμε ότι ο Δήμος δεν βάζει εισιτήριο σε αυτές τις εκδηλώσεις, υπήρχε ένα εισιτήριο της τάξης των 10 ευρώ. Σε διαμαρτυρία των ηθοποιών ή κάποιων ηθοποιών η απάντηση ήταν από τον υπεύθυνο Θειασάρχη, δάσκαλο, δεν ξέρω πώς τους λένε, δεν θυμάμαι, ότι από εδώ και στο εξής δεν χρειάζεται η παρουσία του στο Θίασο. Αν ισχύει και τι ισχύει αυτά. Κύριε Δημαρχή. Μια άλλη ερώτηση είναι. Πάλι σήμερα πήραμε μια πληροφορία ότι οι εισαγγελείς αποφάσισαν την παρέμβαση στα σχολεία που είναι υποκατάληψη. Νομίζω ότι... Σε αυτά που υπάρχει πρόβλημα. Νομίζω ότι... σε αυτά που έχουν γίνει κατάληψη όλα τα προβλήματα, τα ανακαλύπτουν κάθε φορά κάποιοι και τα...
να πάρουμε την οποία πρέπει να το συζητήσουμε μετά από το Δημοτικό Συμβούλιο και να πάρουμε μια θέση που θα είναι ενάντια σε αυτή την εισαγγελική είναι πολλές ερωτήσεις, θα προσπαθήσω να δώσω κάποιες απαντήσεις και κάποιες άλλες συνεργάσεις. Σχετικά με τους ρυθμιστικούς σταθμούς, είναι ένα ερώτημα που η απάντηση η οποία θα δώσω έχει να κάνει και με άλλες ερωτήσεις. Εντάσσεται και αυτό στο πρόβλημα της μη έντυψης του προσωπικού, μέχρι σήμερα δηλαδή. Δεν έχει επιβληθεί προσωπικό για συμβάσεις σύμβασης έργου για να χρησιμοποιήσουμε όχι μόνο τους πνευμονιπιακούς σταθμούς, αλλά το βοήθεια στο σπίτι, ένα μέρος του βοήθεια στο σπίτι. Όπως ξέρετε, το βοήθεια στο σπίτι το έχουμε αναλάβει μόνο προς το χρηματοδοτεί ο Δήμος, με προσωπικό του Δήμου, αλλά παίρναμε επιπλέον προσωπικό για να έχουμε καλύτερες και περισσότερες υπηρεσίες. Τα πολιτιστικά και τα αθλητικά προγράμματα επίσης καλύπτονται όλα με προσωπικό από συμβάσεις μίσθωσης έργου. Αυτές οι συμβάσεις δεν έχουν επιβληθεί ακόμη, δεν υπάρχει καν ένδειξη, δεν μας έχουν κάνει καμία ενημέρωση. Έχω επισκεφθεί πάρα πολλές φορές το Υπουργείο. Έχω μιλήσει με τον Υφυπουργό, έχω μιλήσει επανειλημμένα και με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Ιστορικών. Έχω αλληλογραφήσει, αλλά απάντηση ακόμη δεν έχω πάρει καμία. Οι πληροφορίες που είχα μέχρι τελευταία ήταν ότι εφαρμόζουν το μεσοπρόθεσμο, το οποίο όπως λένε έγινε νόμος, που μιλάει για μείωση κατά 50% του προσωπικού των συμβάσεων μίσθωσης έργου για όλη την Ελλάδα, αλλά αυτοί μάλλον έχουν προτιμήσει να κάνουν οριζόντια περικοπή 50% για να μην ασχοληθούν, να δουν ποιοι δήμοι έχουν ανάγκη, ποιοι δήμοι έχουν υπεράκτημα προσωπικό, ώστε να μην διαταραχθεί η λειτουργία των Δήμων. Το παρακολουθούμε το θέμα από κοντά και κάποια στιγμή θα σας ενημερώσουμε όταν θα έχουμε νεότερα στοιχεία. Πάντως ήδη έχουμε καθυστερήσει. Σε τι κατάσταση βρισκόμαστε τώρα, θα σας πει η Πρόεδρος σε λίγο για αν λειτουργούν και τα λοιπά. Εγώ αναφέρομαι τώρα στο προσωπικό. Τώρα, στις ερωτήσεις που έβαλε ο κύριος Πουτζιανάς, αντιλαμβάνεστε, είναι ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με στοιχεία τα οποία δεν διαθέτει ο Δήμος, αλλά διαθέτουν διάφορες υπηρεσίες, όπως η ΔΕΗ για την ερώτηση που έβαλε σε πόσα σπίτια έχουν κόψει το ρεύμα, σε πόσους πόσοι είναι οι άνεργοι στα σπίτια, σε κάθε σπίτι, αν υπάρχει ένας εργαζόμενος, είναι ερωτήσεις τις οποίες ο Δήμος δεν μπορεί να τις απαντήσει. Θα πάρουμε τα στοιχεία της ΕΛΣΑΤ και θα σας τα δώσουμε. Αν και δεν νομίζω ότι για την ΔΕΗ θα έχει ΕΛΣΑΤ, θα δούμε. Θα πάρουμε στοιχεία από την ΔΕΗ. Όσον αφορά το προσωπικό του Δήμου, έχουμε επανειλημμένα ενημερώσει το Δημοτικό Συμβούλιο για μία ακόμη φορά. Θα σας δώσουμε κατάσταση προσωπικού με τις θέσεις που υπηρετεί ο καθένας, τον αριθμό του προσωπικού και τη σχέση εργασίας έχει μαζί μας. Για το φυσικοθεραπευτήριο ισχύει το ίδιο με το προσωπικό, ότι δεν έχουν ανανεωθεί οι συμβάσεις. Σύντηση μεταφορά μαθητών. Έχω ζητήσει να είναι εκτός μέσης διάταξη στο θέμα τουλάχιστον της σύντησης των ματών, οπότε θα μας δοθεί ευκαιρία, εάν συζητηθεί, να κάνουμε ευρύτατη ενημέρωση. Το 21ο νηπιαγωγείο, σε χρόνο θα έλεγα ρεκόρ, μέσα στο μήνα Αύγουστο ολοκληρώθηκε το 21ο νηπιαγωγείο. Είμαστε απολύτως έτοιμοι, έχουμε ορίσει την Επιτροπή Καταλληλότητας. Μαθαίνω τώρα, μου λένε ότι πήγε σήμερα η Επιτροπή Καταλληλότητας. Αν έχει υπάρξει καθυστέρηση, έχει υπάρξει από τη συνεδρίαση της Επιτροπής Καταλληλότητας, που κατά τη γνώμη μου, αν θέλετε, επειδή το 21ο νηπιαγωγείο στεγάζεται σε χώρο σχολείου και είναι δεδομένη η καταλληλότητα, υπάρχει, έχει αποφανθεί στο παρελθόν για αυτό το σχολείο, Επιτροπή άλλη καταλληλότητας, ήταν ακραία γραφειοκρατική η αναμονή λειτουργίας του 21ου νηπιαγωγείου. Θα μπορούσε να έχει λειτουργήσει. Εν πάση περιπτώσει, αφού συνεδρίασε η Επιτροπή σήμερα, ελπίζω ότι πολύ σύντομα θα λειτουργήσει. Λοιπόν, για το ΚΕΣΥ θα απαντήσει ο κύριος Γιόνης. Για την δημοκρασία που λέτε σωστά, κύριε συνάδελφε, κύριε Δαλαμάγκα, για την ανακατασκευή της και ανάποδης της πλατείας Ρήμινη,
την Αλέκου Παναγούλη, η σύνδεση με το ποδηλατόδρομο της Πλωτήτου. Στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο, το οποίο έγινε την εβδομάδα που μας πέρασε, εγκρίθηκε η ένταξή του στο ΕΣΠΑ, όπως επίσης και η ένταξη της Τιμών. Κατά συνέπεια και ο ποδηλατόδρομος της νέας Τιμών που λέμε, δηλαδή από την διασταύρωση της Λεωφόρου του Πόλεως μέχρι τη Λεωφόρου Αγίου Νικολάου, η ανάπλαση των πεζοδρομίων και ποδηλατόδρομο. Όλα αυτά πέρασαν στο προηγούμενο, της προηγούμενης εβδομάδας, Περιφερειακό Συμβούλιο. Μια άνοιξη της οδού Πριάμου, είπαμε, είναι στην τιμή μονάδος, έχουν ολοκληρωθεί τα πάντα, αναμένουμε την τιμή, να καταθέσουμε χρήματα για να κάνουμε τη διάνοιξη της Πριάμου, στην ερώτηση του κυρίου Κωνσταντίνου. Και για τη διάρρηξη που γίνεται στα σχολεία, ήδη έχω ζητήσει από τον κύριο Πατερέλη και τον κύριο Μαρκόπουλο, προέδρους των σχολικών επιτροπών, να ερευνήσουν την αγορά, αν θέλετε, και την τεχνολογία, να βάλουμε συστήματα αντικλεπτικά, όπως τα λέμε, συναγερμού κτλ., που να μπορούν να ειδοποιούν το Δήμο και την αστυνομία, για να μπορέσουμε να αποφύγουμε παρόμοια περιστατικά. Νομίζω ότι έχω απαντήσει στις ερωτήσεις που... Παρακαλώ πολύ να ξεκινήσουν οι... Κύριε Ζουγιάννης, έχει το λόγο. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σχετικά με το ΚΕΣΥ. Καταρχήν να δηλώσω ότι δεν είμαστε εμείς ο εποπτευόμενος φορέας, ο φορέας που εποπτεύει τη λειτουργία του. Όμως, λειτουργεί σε καλό χώρο. Πέρυσι όμως δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα που θέλανε το χώρο των ΣΕΚ, είναι στο χώρο των ΣΕΚ. Θέλανε το χώρο για να δημιουργήσουν ένα επιπλέον εργαστήριο. Τελικά λύθηκε το πρόβλημα. Οργανώθηκε και το εργαστήριο χωρίς να φύγει το ΚΕΣΥ. Έγινε μια προσπάθεια να το μετακινήσουμε στο μουσικό, στο παλιό μουσικό σχολείο, αλλά ο αρμόδιος εκεί του ΚΕΣΥ θεωρούσε ακατάλληλο το χώρο και για έναν πρόσθετο λόγο ότι δεν είναι σε σχολείο που θα μπορούσε να έχει κάποια βάση δραστηριότητα, σε σχολείο δηλαδή που θα λειτουργεί. Από ό,τι ξέρω μέχρι αυτή τη στιγμή, από πέρυσι δεν έχουμε ξαναενοποιηθεί, ξέρω όμως ότι γίνονται προσπάθειες και λειτουργεί, από την γνώση που έχω, αρκετά καλά. Κυρία Μιλιώτη. Καλησπέρα κύριε συνάδελφε. Ήθελα να ενημερώσω ότι τα παιδικά τμήματα λειτουργούν όλα κανονικά. Τα βρεφικά τμήματα ακόμα δεν έχουν ανοίξει. 5 Οκτωβρίου λήγουν 20 συμβάσεις, αλλά πήραμε απόφαση για να γίνουν προσλήψεις 20 διμήνων συμβασιούχων μέχρι την έκκληση των θέσεων που έχουμε ζητήσει. Καλησπέρα και από μένα. Ως προς την ερώτηση του κ. Κουτιανά για τη σύντηση. Αυτή τη στιγμή, με την βοήθεια και τη συμπαράσταση των εφορυπιακών σταθμών και των εργαζομένων εκεί, συντήσουμε καθημερινά 37 άτομα, ενώ από τα προγράμματα διανομής τροφίμων που στηρίζουμε μέσω των Ιερών Ναών έχει ήδη προχωρήσει ένα τελικό στάδιο της προμήθειας. 20.000 ευρώ, όπως ξέρουμε όλοι, θα αγοραστούν σε τρόφιμα. Έχει υπολογιστεί ότι θα βοηθηθούν τουλάχιστον 500 άτομα. Παράλληλα, έχει ξεκινήσει η διαδικασία αιτήσεων για να χορηγηθούν τα τρόφιμα για τις γιορτές των Χριστουγέννων από το Δήμο. Έχει υπολογιστεί, έχουν ανεβάσει εκεί το ποσό και έχει υπολογιστεί θα ωφεληθούν πάνω από 150 άτομα. Ευχαριστούμε, κύριε Αντιδημάρχο. Κύριο Δεύτερο, έχει το λόγο. Καλησπέρα κύριε συνάδελφοι. Απαντώντας στον συνάδελφο τον κύριο Σταματόπουλο σε σχέση με την θεατρική, αριστερική θεατρική ομάδα του Πολιτιστικού Κέντρου, η οποία παρεμπιπτόντως πρέπει να πω ότι φέτος άρρωσε όλα τα βραβεία στο Φεστιβάλ της Κορίνθου, πράγματι δημιουργήθηκε ένα θέμα με την επίσκεψη της ομάδος στη Ζαχάρο.
Ένας πολιτιστικός σύλλογος από τη Ζαχάρο κάλεσε την ομάδα μας να πάει να δώσει εκεί μια παράσταση. Όταν πήγαν εκεί τα παιδιά, διεπίστωσαν ότι ο σύλλογος, ο εκεί σύλλογος, είχε βάλει ένα εισιτήριο, φτηνό μεν, αλλά ένα εισιτήριο. Εντάξει, το διεπίστωσαν, δεν είχαν ενημερωθεί όμως επ' αυτού. Επιστρέφοντας εδώ, κάποια παιδιά που δεν ήταν στην αποστολή, γιατί η ομάδα είναι γύρω στα 30 άτομα, εκεί είχαν πάει γύρω στα 15, κάποια λοιπόν, ένα-δύο άτομα από αυτά που δεν είχαν πάει εκεί, έκαναν θέμα. Και μάλιστα έκαναν ένα θέμα λίγο άκομψα, επειδή δούνταν μια μορφή στον σκηνοθέτη ότι είναι υπεύθυνο για αυτή την κατάσταση. Εγώ κάλεσα τον σκηνοθέτη, τον ρώτησα αν πράγματι γνώριζε για το εισιτήριο, με διαβεβαίωσε ότι δεν το ήξερε, δεν τον είχαν ενημερώσει ή δεν είχαν πάρει την έγκρισή του. Επειδή η κατάσταση ανάμεσα στον έναν εραστέχνη ηθοποιό, τον κύριο Πολάκη, και τον σκηνοθέτη και την ομάδα γενικότερα, η οποία ήταν με το πλευρό του σκηνοθέτη, είχε πάρει μια κατάσταση, μια έκταση, κάλεσα και τους δύο στο γραφείο μου να κουβεντιάσουμε. Με την έννοια ότι θα ρίχναν και δύο λίγο νερό στο κρασί τους, να βρίσκαν μια συμβαστική λύση, γιατί ο σκηνοθέτης, θέλω να πω, σε μια συζήτηση που έγινε παρουσία της θεατρικής ομάδος, εθεώρησε τον εαυτό του θυγόμενο και τον απέπεψε τον ηθοποιό, τον αστέρι, τον κύριο Πολάκη. Λοιπόν, ψάχνοντας λοιπόν να βρω μια λύση, τους κάλεσε στο γραφείο μου. Όμως αυτή τη συνάντηση ο νεαρός ήταν τόσο επιθετικός απέναντι στο σκηνοθέτη, ο οποίος διαβεβαίωνε και εκείνον και εμένα ότι δεν είχε γνώση του θέματος, του εισιτηρίου. Και κατόπιν αυτού ο σκηνοθέτης μου είπε: «Κύριε Πρόεδρε, εγώ είμαι διατεθειμένος να παραιτηθώ, αλλά τον συγκεκριμένο μαθητή μου δεν τον δέχομαι πλέον στην ομάδα, γιατί θεωρώ ότι με φύγει βάνας». Να σας πω την αλήθεια, και εγώ ως δάσκαλος το ίδιο θα έκανα. Και έτσι ο συγκεκριμένος εραστέχνης τοπιός απεμακρύνθηκε και από ό,τι ξέρω έχει νομίζω προσχωρήσει στην άλλη ομάδα που έχει το πολιτιστικό, την νεανική ομάδα της κυρίας Χριστοδού. Έτσι έχει το θέμα. Νομίζω ότι πρέπει να διαφυλάξουμε την ηρεμία στην εραστεχνική μας ομάδα, η οποία είναι εξαιρετική, και θα σας καλέσω τον Νοέμβριο που θα παίξει δύο ακόμη παραστάσεις στο θέατρο Μελίνα Μερκούρη να φύγετε να δείτε την παράσταση στη Media του Post. Είναι μια εξαιρετική παράσταση. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Δεύτερο, κύριο Ζημάνη. Κύριε συνάδελφοι, ένα λεπτό. Θέλω να σας πω το εξής. Έχουμε κάνει, όπως ξέρετε, πάρα πολλές εκδηλώσεις. Θα αναφερθώ μόνο στο πολιτιστικό Σεπτέμβρη που είναι πρόσφατες. Με πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή, πραγματικά μεγάλη συμμετοχή, με πολύ κόσμο. Δεν διανοηθήκαμε, δεν σκεφτήκαμε να βάλουμε εισιτήριο σε καμία απολύτως καμία εκδήλωση. Εάν αυτό συνέβη στη Ζαχάρα, προφανώς συνέβη με ευθύνη εκείνων που είχαν την οργάνωση, αυτό θα ήθελα να σας παρακαλέσω έτσι να το κατανοήσετε, για να το πιστέψετε, και σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε να βρει σύμφωνο σε εμάς. Εάν είχαμε ερωτηθεί, θα είχαμε οπωσδήποτε θέσει βέτο να μην δει στήριξη. Και αυτό, επαναλαμβάνω, αποδεικνύεται από τον τρόπο λειτουργίας μας σε όλο τον πολιτιστικό Σεπτέμβριο. Στο κινηματογράφο που κάνουμε με δωρεάν παραστάσεις και όπου αλλού έχουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις. Πριν περάσουμε στα θέματα της σημερινής διάταξης, έχουμε τρία θέματα εκτός σημερινής διάταξης. Το πρώτο είναι πρόσληψη προσωπικού κλάδου υψηλών έψιλων καθαριότητας για την κάλυψη κατεπίγουσων και πρόσκαιρων αναγκών διάρκειας 2 μηνών. Το δεύτερο, συμφωνείτε να συζητηθεί, κύριε Σάλβη. Το δεύτερο είναι λήψη απόφασης για απευθείας ανάθεση ή επανάληψη του διαγωνισμού που αφορά την υπηρεσία σύντηση μαθητών γυμνασίου ηλικίου Ηλίου. Συμφωνείτε, κύριε Ισάολφε. Και το τρίτο θέμα είναι επικύρωση της απόφασης του Δημάρχου Ηλίου, κ. Νίκου Ζενέτο, για το κλείσιμο όλων των υπηρεσιών του Δήμου την Τετάρτη 28/9 στις 12 μετά μεσημβρία, σε ένδειξη συμπαράστασης προς τα δίκαια αιτήματα των εργαζομένων. Συμφωνείτε, κύριε Ισάολφε. Ωραία. Παρακαλώ, κύριε Σταματόπουλε. Εκτός σημερινής διάταξης. Θέλω να σας διαβάσω για ένα λεπτό ένα θέμα που θέλω να βάλω εκτός σημερινής διάταξης, και λέει: ψήφισμα του Δημοτικού Συμβουλίου Ηλίου.
κυβέρνηση του Πασόκ με τη στήριξη των κομμάτων του Ευρωπαϊκού Τρόικα και Φιλοκρατία προχωρούν στην πιο άγρια ενεργοποίηση τη κοινωνία. Το θέμα είναι όλο ένα θέμα. Είναι για τα χαράτσια, είναι για την οικονομική κρίση, είναι για τα χαράτσια που λέμε εμεί να μην πληρώσουμε και καλούμε και τον Δήμο να πάρει θέση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Και θέλουμε να δείξουμε εκτός ημίδης ιδίωσης. Πάτε, κατανοητό. Κυρία Γραμμένη. Καλησπέρα σας. Έχω να βάλω ένα θέμα για το πολιτιστικό κέντρο. Είμαι για τον τρόπο λειτουργίας του πολιτιστικού κέντρου, όπως ξέρετε είμαι εκεί, εκεί από το Κοινικό Συμβούλιο. Όταν ξεκινήσαμε είχαμε μία διαβεβαίωση από τον πρόεδρο κύριο Δεύτο ότι δεν υπάρχει τίποτα αρνητικό και να μην ανησυχούμε και όλα στα φως και τα λοιπά. Διαπιστώνω όμως μετά από τόσους μήνες, μέσα στο 2011 έχουν δοθεί 80 αναθέσεις και γίνονται και πάρα πολλοί, ξοδεύονται και πάρα πολλά χρήματα. Μπορώ να σας πω κάποια παραδείγματα, όπως ας πούμε 1200 ρολά. Θέλετε να προχωρήσετε στο θέμα. Για 15 ρολά, αυτοκόλλητα, είναι βασικό αυτό. Δεν είναι αυτό. Μισό λεπτά, κυρία Γραμμένου, συγγνώμη. Θέλετε να βάλετε ένα θέμα εκτός ημίσιας διάταξης. Μπορεί να μας πείτε ποιο είναι το θέμα εκτός ημίσιας διάταξης. Μην μπαίνετε σε λεπτομέρειες, λέτε ρολά, αυτοκόλλητα. Ο τρόπος λειτουργίας του πολιτιστικού. Δίνονται πάρα πολλές αναθέσεις. Θέλω λίγο να σας ενημερώσω. Θέλετε να το προτείνετε, θα αποφασίσει το σώμα. Δεν μπορεί να υποχρεώσει το σώμα να ενημερώσετε με το λόγιο. Εντάξει, λοιπόν. Ποιοι είναι κατανοητό, κυρία Γραμμένη. Λοιπόν. Άλλο ένα θέμα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Ένα ψήφισμα για το ΚΕΘΕΑ. Για το ΚΕΘΕΑ είπατε. Ναι. Μάλιστα. Για την κατάργηση του εννοείται, φαντάζομαι. Ναι. Για το ΚΕΘΕΑ. Ναι. Γιατί είναι λίγο κομμάτω. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στο θέμα που έθεσε πρώτος ο κύριος Σταμαντόπουλος. Ποιοι είναι υπέρ στο να συζητηθεί, αν και συζητήθηκε και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, στην αρχοπρότηση του κ. Κουτσιανά. Ήταν ψήφισμα. Λοιπόν.